Jesus is picking up where he had left off in all of his ministry as he sat at the table with his disciples and shared fellowship with them. In spite of their running away at his arrest, their denying him, he forgave them and brought them back into fellowship. He reestablished fellowship with them by eating with them. And during the meal, he commissioned them to service, challenging them to carry on his ministry and telling them that he would be with them always to the very end of the age. Because you have seen me, you have believed. But blessed are those who have not seen me and will believe. It is at the point of death that a resurrection, not a religious belief, is vital. We have explored death and beyond. In many cases, people experiencing death have encountered a powerful light that loved them in an indescribable way. Others tell of a hellish experience, reversed in an instant by calling on God. The issue of God seems to be outside the boundaries of science, and religion may not have all the answers. Religion has always been man's way to understand and define God, but what is God's way to man? God is described in the scriptures as a being of both incredible light and unconditional love. The Bible states that God loved the world so much that he sent his Son to restore mankind's broken relationship with him. Relationship, not religion, is the important thing. Jesus stands alone in the assured claims he made concerning death. In essence, he said, "I have conquered death, and there is nothing for you to fear." Death, we may not like it, but we don't have to fear it. We must only receive the love and forgiveness that God offers us through Jesus Christ's victory over death. Then we will live forever with our Creator. Everyone dies. You will die. What lies beyond death for you? God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. Believest thou this? Από τον επιμελητή γιατρό. Ακούνε ένα δυσάρεστο ήχο και νιώθουν να κινούνται πολύ γρήγορα μέσα σε ένα διάδρομο, ένα τούνελ. Βρίσκονται έξω από το σώμα τους να παρακολουθούν τις προσπάθειες ανάνυψης που τους γίνονται, αλλά σαν θεατές. Σύντομα αρχίζουν να συμβαίνουν άλλα πράγματα. Έρχονται άλλοι να τους συναντήσουν. Λένε ότι βλέπουν για λίγο τα πνεύματα των δικών τους, των φίλων τους, οι οποίοι έχουν ήδη πεθάνει. Και βιώνουν ένα καλωσόρισμα αγάπης που όμοιό τους δεν έχουν ξανανιώσει. Σε κάποια φάση ακτίνα φωτός και αγάπης εμφανίζεται και τους κάνει ερωτήσεις. Ένα πανόραμα ερωτήσεων που αποκαλύπτουν κάθε στιγμή της ζωής τους. Και κάποια κρίσιμη στιγμή τους ενημερώνουν ότι πρέπει να επιστρέψουν στη γη. Το ενδιαφέρον σε όλες τις περιπτώσεις είναι πως το άτομο θέλει να μείνει, αλλά για διάφορους λόγους είναι απαραίτητο ή επιλέγει να επιστρέψει. Και όλοι μετά την επιστροφή τους δηλώνουν πως δεν νιώθουν πια κανένα φόβο θανάτου. Μήπως αυτοί οι άνθρωποι περιγράφουν τον Παράδεισο? Και αν αποδείξουμε την ύπαρξη του Παραδείσου, μήπως έτσι αποδείξουμε και την ύπαρξη του σκοτεινού αντιπάλου δέους, της κόλασης? Η εξέταση της προηγούμενης ζωής του ατόμου που βίωσε τη συγκεκριμένη εμπειρία έχει να μας δώσει επιπλέον στοιχεία. Υπάρχουν μακροπρόθεσμα σημαντικές αλλαγές στη ζωή ενός ατόμου που έζησε ένα τέτοιο τραυματικό γεγονός? Ή μήπως όλα εξαφανίζονται τελικά στις ξεχασμένες σκιές της μνήμης? Δεν είναι κάτι που οι άνθρωποι θέλουν να σκέφτονται, πόσο μάλλον να μιλούν γι' αυτό.
Όμως η ανακάλυψη του παραδείσου, βασισμένη σε εδάφια όλων σχεδόν των θρησκευτικών κειμένων, αποτελεί εγγύηση για την ύπαρξη και του αντίθετου, του τρομερού άδη του κάτω κόσμου, αυτού που κοινώς ονομάζεται κόλαση. Στο Καταλουκά Ευαγγέλιο, κεφάλαιο 16, ο Ιησούς αφηγείται την ιστορία του πλούσιου νεαρού που πεθαίνει και πηγαίνει στην κόλαση. Και στον Άδη σηκώνει τα μάτια του ψηλά, ενώ βασανίζεται και βλέπει από μακριά τον Αβραάμ. Τον εκλυπαρεί να τον λυπηθεί, επειδή νιώθει οδύνη μέσα σε αυτή τη φλόγα. Υπάρχουν επιθανάτιες εμπειρίες που απηχούν αυτό το σενάριο? Και βέβαια υπάρχουν. Πριν την επιθανάτη εμπειρία του, ο Χάουαρντ Στόρμ θεωρούσε τον εαυτό του ελεύθερο στο στοχασμό. Ήταν επίσης και ορκισμένος άθεος. Για εκείνον η πίστη στο Θεό ήταν πράγμα παράλογο. Όλα αυτά αλλάζουν σε ένα ταξίδι του στο Παρίσι το 1985. Χάουαρντ. Στο Στόρμ γίνεται διάγνωση για διάκριση του λεπτού εντέρου. Η αγωνία της ασθένειας εξασθενεί το Χάουαρντ. Γνωρίζοντας πως ο θάνατος τον πλησιάζει, αποχαιρετά τη γυναίκα του και γλιστρά στη λύθη. Όταν άνοιξα τα μάτια, βρέθηκα να στέκομαι δίπλα από το κρεβάτι και σκέφτηκα, δεν είναι δυνατόν. Γιατί πριν από μια στιγμή είχα πεθάνει. Όταν είδα την Μπέβερλι, τη γυναίκα μου, να κάθεται στην καρέκλα απέναντι από το κρεβάτι μου και προσπάθησα να της μιλήσω, έκανε σαν να μην με έβλεπε, να μην με άκουγε. Κανείς δεν μπορούσε να με δει ή να με ακούσει. Και μετά άκουσα φωνές έξω από το δωμάτιο. Αυτοί έξω από το δωμάτιο μου έλεγαν «Βιάσου, έλα μαζί μας. Σε περιμέναμε εδώ και πολύ καιρό. Τώρα πρέπει να φύγεις». Και πίστεψα ότι είχαν έρθει να με βοηθήσουν. Τους ρωτούσα συνέχεια ποιοι είναι, αλλά αυτοί έλεγαν μόνο ότι είχαν έρθει να με πάρουν, ότι με περίμεναν και ότι έπρεπε να πάω μαζί τους. Πίστεψα ότι θέλανε να με πάνε για εγχείρηση και πήγα μαζί τους. Άρχισαν να με σπρώχνουν, να με τραβάνε, να φωνάζουν, να ουρλιάζουν και αντιστεκόμουν με όλη μου τη δύναμη. Ήταν πολλοί, δεκάδες, μπορεί και εκατοντάδες χιλιάδες. Δεν μπορώ να ξέρω γιατί είχε σκοτάδι. Έπεσαν πάνω μου σαν τις ακρίδες. Όσο περισσότερο τους πολεμούσα, τόσο πιο πολύ εξαγριώνονταν. Μέσα στη φρίκη μου συνειδητοποίησε ότι μου έκοβαν κομμάτια, με κατέτρωγαν. Και όλοι μαζί γελούσαν και με πείραζαν. Και όσο περισσότερο πονούσα, τόσο πιο πολύ διασκέδαζαν. Ενώ βρισκόμουν στο χώμα σε θέση θανάτου, προσπαθώντας να προστατέψω τον εαυτό μου από τις κλωτσιές και τα πειράγματά τους, άκουσα μια φωνή να λέει «Προσευχή σου στο Θεό». Και εγώ σκέφτηκα «Μα δεν πιστεύω στο Θεό». Και η φωνή ξανάπε «Προσευχή σου στο Θεό». Και το ξανάπε τρίτη φορά. Και άρχισα να μουρμουρίζω ανακατωμένα και έλεγα τον 23ο ψαλμό και το σύμβολο της πίστεως και το Πάτερ ημών. Ό,τι κομμάτια μπορούσα να θυμηθώ. Αλλά αυτοί που ήταν γύρω μου εξεγριώνονταν περισσότερο σε κάθε αναφορά του Θεού και μου φώναζαν. Μέσα στην απελπισία μου ούρλιαξα μέσα στο σκοτάδι «Χριστέ μου, σώσε με, σε παρακαλώ». Τότε ένα μικροσκοπικό φως εμφανίζεται μέσα στο σκοτάδι και γίνεται όλο και πιο λαμπερό. Ήταν το πιο λαμπρό, το πιο όμορφο φως. Με σήκωσε και με γέμισε έκσταση. Ήμουν απολύτως βέβαιος ότι ήταν ο Χριστός που πίστευα ως παιδί. Με πήρε από το απέσιο μέρος που ξέρω ότι ήταν η κόλαση και αρχίσαμε να προχωράμε προς τον Παράδεισο. Με τον Χριστό και τους αγγέλους που μας καλούσαν, είδαμε τη ζωή μου από την αρχή ως το τέλος της και ντρεπόμουν τόσο για κάποια πράγματα που είχα κάνει στη ζωή μου. Το πιο σημαντικό όμως ήταν πως ήξερα ότι ο Θεός με αγαπούσε και πως ο Χριστός και οι άγγελοι με αγαπούσαν, παρά τα όσα είχα κάνει στη ζωή μου.